Ξεκινάμε, εντάξει. Ξεκινάμε. Κύριε Διευθυντά, εκπροσωπώντας τους πολίτες της Αιγιάλειας, η Συντονιστική Επιτροπή της Κίνησης Φορέων Πολιτών του Διευρυμένου Δήμου Αιγιάλειας για τα χαράκτια στους λογαριασμούς της ΔΕΗ, σήμερα σας επιδίδει ένα αντίγραφο της εξώδικης δήλωσης, την οποία υπογράφουν οι Αιγιαλείς πολίτες, προς την ΔΕΗ, η οποία θα κοινοποιηθεί βεβαίως και στο αρμόδιο Υπουργείο, στον εκπρόσωπο του Ελληνικού Δημοσίου. Σας κοινοποιούμε σήμερα ένα αντίγραφο, επιφυλασσόμενοι να σας προσκομίσουμε και το επίσημο που θα κοινοποιηθεί στα γραφεία της ΔΕΗ, προκειμένου να λάβετε γνώση της θέσης μας για το συγκεκριμένο τέλος, το οποίο επιβαρύνει τους λογαριασμούς. Θεωρούμε ότι είναι άδικο και για την υπηρεσία σας να φέρει αυτό το βάρος της εισπράξης του συγκεκριμένου κονδυλίου ανά τους λογαριασμούς των καταναλωτών, από τη μια, από την άλλη. Θεωρούμε πολύ άδικο το γεγονός ότι υποχρεώνονται ευπαθείς ομάδες πληθυσμού σε εξαναγκασμό οικονομικό, τον οποίο αδυνατούν να καλύψουν προκειμένου να εξοφλήσουν ένα νέο τέλος το οποίο επιβλήθηκε άδικα σε βάρος τους. Αυτό είναι το αντίγραφο. Να λάβει γνώση και το υποκατάστημα του Αιγείου. Εγώ θα σας διαβεβαιώ, θα το δώσω και στην Πάτρα, έτσι, που είναι η προϊσταμένη υπηρεσία. Έτσι, ή θα το δώσετε εσείς? Όχι, εσείς θα το δώσετε. Εμείς θα το δώσουμε στα κεντρικά της ΔΕΗ στην Αθήνα. Και μόνο να σας δηλώσουμε ότι εμείς τη ΔΕΗ, τους εκπροσώπους της και τους εργαζόμενους της, τους θέλουμε μαζί μας. Δεν θέλουμε να αντιδιοικήσουμε με κανέναν. Το ρεύμα είναι κοινωνικό αγαθό. Παρέχεται προς διευκόλυνση της καθημερινότητας και της ζωής των πολιτών μας και δεν μπορεί να χρησιμοποιείται εκβιαστικά για κανένα λόγο από κανένα πολιτικό φορέα, από καμία κυβέρνηση και, εν πάση περιπτώσει, μια εταιρεία όπως είναι η δική σας δεν μπορεί να μπαίνει εκβιαστικά μπροστά για λογαριασμό τρίτων. Σαφώς και δεν αδελφούμε με τους πολίτες. Είναι σάρξη της αρκός μας. Αυτό που λέτε. Σαφέστατα και δεν έχουμε τίποτα με τους πολίτες. Ήθελα και εγώ να σας το θυμίσω, ότι εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε εκείνοι που μας ξέρετε στους σεισμούς, είμαστε εκείνοι που μας ξέρετε στις φωτιές. Και να πω και κάτι άλλο. Έτσι, και είμαστε οι ίδιοι άνθρωποι. Κάνετε διευκολύνσεις στους καταναλωτές, είστε στο πλευρό. Δεν έχουμε τίποτα με τους πολίτες. Κανένα πρόβλημα. Και βεβαίως έχετε έρθει και στη δύσκολη θέση, αν και νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Έτσι γνωρίζετε ότι έχετε έρθει στη δύσκολη θέση να κάνετε το φοροεισπράκτορα και να καταγγέλλεστε από τους πολίτες αδίκως, πιστεύω, διότι το νομικό καθεστώς είναι σαθρό και σας καθυποτάσσει να παίζετε το ρόλο του φοροεισπράκτορα, τουλάχιστον απάνθρωπο και λίαν παραβατικό από νομικής απόψεως. Κοιτάξτε, είναι γεγονός ότι αυτό το ονομαζόμενο χαράτσι μας επιβλήθηκε. Μας έχει επιβληθεί. Δεν είναι έχει άλλο σκοπό, σας είπα και πριν. Θυμόσαστε τι έγινε το 2007 και το 2000 και τις φωτιές και τους σεισμούς και εμείς είμαστε αυτοί που δίνουμε ρεύμα και δίνουμε ρεύμα σήμερα και στους παραγωγούς, τους καινούριους. Λοιπόν, αυτός είναι ο σκοπός μας και αυτός θα είναι. Λοιπόν, πάντως έχω να σας διαβεβαιώσω το εξής: εάν τελικά συνεχιστεί και μας έρθει εντολή να γίνουν διακοπές, σίγουρα εμείς δεν θέλουμε με κανένα τρόπο να δημιουργήσουμε εντάσεις. Δεν θα ασκηθεί βία από κανέναν μας, δεν θα φωνάξουμε αστυνομικά όργανα, σας το δηλώνω αυτό το πράγμα, εδώ στο Αίγιο τουλάχιστον, δεν θα φωνάξουμε τέτοια πράγματα. Και όσον αφορά τις ευπαθείς ομάδες που είπατε, έχω ήδη συνεννοηθεί με τους προϊστάμενους μου και δεν θα προχωρήσουμε σε γειτονιές, τέλος πάντων, χαμηλής ζώνης και αξίας αντικειμενικής και θα προχωρήσουμε σε μικρά ποσά. Εάν τελικά γίνουν οι διακοπές, θα πάμε στα πολύ μεγάλα ποσά, που σημαίνει καταρχήν μεγάλα χρέη ρεύματος ή πολύ μεγάλα οικίματα.
πολύ μεγάλες ευαισθησίες. Αν τελικά προχωρήσουμε προς τα εκεί. Να κάνουμε και μια ερώτηση, συγγνώμη, επειδή μας ρωτάει ο κόσμος έξω, επειδή έχουν προβλήματα με ειδικές ανάγκες ο κόσμος. Έχουν χαρτιά, έχουν φέρει και τα χαρτιά τους που έχουν με ειδικές ανάγκες. Αυτό που κάτι είπε, ας πούμε, εχθές τα μέσα ενημέρωσης ότι αυτοί θα απαλλαχτούν, ας πούμε, ή θα έχουν μια τροποποίηση. Πού θα τα φέρουν αυτά τα χαρτιά, έχετε κάτι υπόψη σας αυτή τη στιγμή, γιατί μας ρωτάει πολλοί κόσμος έξω. Αυτό που ισχύει μέχρι και σήμερα που μιλάμε είναι ότι οι ευπαθείς ομάδες, ο νόμος ορίζει για αναπηρίες πάνω από 80% στέλνουν το SMS. Το SMS μόνο? Το SMS μόνο. Μέχρι στιγμής που μιλάμε ισχύει αυτό. Πού το γράφουν, το SMS υπάρχει κάπου που το γράφουν, το ξέρουν, είναι γιατί η γιαγιά, ο παππούς. Έχουμε ενημερωτικά να δώσουμε σε όλους. Ωραία, δηλαδή απλώς θα το πρέπει να γράψουν στο SMS και πού θα το στείλουν. Ωραία, δηλαδή να το λέμε να παίρνουν το SMS γιατί έχει τον παππούς, η γιαγιά, ας πούμε, εκεί πέρα και μας ρωτάει αυτό το λόγο. Συγγνώμη, μία ερωτησούλα, μπορούμε να πάρουμε και υπογραφή χωρίς τον αριθμό παροχής? Θα πρέπει να μας τον δώσει όμως μετά. Δεν το παίρνουμε μόνο. Θα ισχύει. Εντάξει, αυτό ήθελα. Να κάνουμε μια επισήμανση από τα λεχθέντα εδώ. Εμείς δεν διαμαρτυρόμαστε μόνο για να μην πληρώσουμε αυτοί που δεν μπορούν. Αυτό είναι κάτι το οποίο για μας είναι καραμέλα. Που το παίζουν τηλεοράσεις και προσπαθούν να κατευνάσουν τον κόσμο και τον ξεσηκωμό αυτό που υπάρχει απέναντι σε κάθε χαράτσι. Δεν είναι αυτό. Εδώ αυτή τη στιγμή καλείστε εσείς να φέρετε ένα χαράτσι κάποιων υπουργών που σίγουρα δεν τα έχουμε φάει μαζί, είναι σίγουρο αυτό. Να φέρετε αυτό το χαράτσι στην ελληνική κοινωνία αύριο, οι ίδιοι θα φέρουν κάποιο άλλο. Μπορεί πάλι από εσάς, μπορεί από έναν άλλο οργανισμό, μπορεί από κάπου αλλού. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι ο κόσμος να μην πληρώσει αυτό το χαράτσι, γιατί πρόκειται περί αντισυνταγματικού φόρου, καθώς το έχουν πει και όλοι οι νομικοί της χώρας και δύο δικηγορικός σύλλογος Αθηνών, ο οποίος έχει καταθέσει και την αίτηση στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Θέλω να καταλήξουμε ότι ειδικά μέχρι τις 2 Δεκέμβρη που θα βγει απόφαση από το Συμβούλιο της Επικρατείας, που θα υπάρχει συζήτηση γύρω στις 4 θα βγει και η απόφαση από ό,τι γνωρίζουμε, θα σας παρακαλέσουμε να μην έρθουμε αντιμέτωποι με τον κόσμο, οι εργολάβοι, οι ιδιώτες της ΔΕΗ με τον κόσμο, να μην κόψουν σε κανέναν ρεύμα, δεν πανάνε μικρό, δεν πανάνε μεγάλο. Ισχυριζόμαστε ότι ο φόρος είναι αντισυνταγματικός. Μέχρι να αποφασίσει το ανώτατο δικαστήριο των Ελλήνων, παρακαλούσαμε πολύ να μην προβείτε σε καμία ενέργεια. Αυτό που λέτε, ξέρετε πολύ καλά ότι ξεφεύγει τις δικές μου αρμοδιότητες. Αυτό θα το, μαζί με την εξώδικη, θα το διαβάσω σε λίγη ώρα στους προϊσταμένους μου, έτσι, και θα πω ακριβώς το σκεπτικό σας. Από εκεί και πέρα και εσείς, αν θέλετε, πηγαίνετε και πάλι να ενισχύσετε την άποψή σας. Όπως σας είπα, ότι αν τελικά επιβληθεί, ποια είναι η δική μας άποψη. Είπατε, κύριε Διευθυντά, γιατί θα το διαβάσετε στους ανωτέρους. Είναι στην Πάτρα και στην Αθήνα. Επειδή είναι στην Πάτρα και χθες ο Δήμος Πατρέων πήρε μια απόφαση ομόφωνη κιόλας, προχθές ομόφωνη, να μην, αυτό ακριβώς που ζητάμε και εμείς εδώ στην Αιγιάλια, που η Δημοτική Αρχή κοφεύει και δεν έρχεται εδώ να το ζητήσει. Ερχόμαστε εμείς λοιπόν οι πολίτες, αυτό που έκανε ο Δήμος Πατρέων στους ανώτερούς σας, να μην πληρώσει κανείς το χαράτσι, γιατί είναι αντισυνταγματικό και κανένα είδους χαράτσι που θα επιβληθεί στο μέλλον στον Έλληνα και θα του πάρουν τη ζωή. Τη ζωή τη δική μας, της γειτονιάς, της κοινωνίας, τη δική σας αύριο, μόλις πουληθεί, μόλις θα πουλήσουν όλα και οι μισθοί και όλοι θα δουλεύουμε όλοι για το τίποτα. Αυτός ο αγώνας είναι κοινός και εσάς σας στέλνουμε δίπλα και ευχαριστούμε που είσαστε και έξω σήμερα μαζί μας. Αντιλαμβανόμαστε τη δύσκολη θέση σας. Και βέβαια είμαι σε δύσκολη θέση, διότι βεβαίως, ακριβώς. Αντιλαμβανόμαστε ότι επαπειλείτε και στο δικό σας το κεφάλι με κάθε σεβασμό. Εγώ για μια φορά θέλω να εξάρω και τα πρόστιμα και τα συναφή. Τον κύριο Διευθυντού και των υπολείπων και των συνδικαλιστών της ΓΕΝΟΠΔΕΗ. Δεν έχουμε τίποτα με αυτούς. Όχι, που είναι κατασκοφατημένοι. Η ΓΕΝΟΠΔΕΗ κατασκοφατείται από κάτι. Το θέμα είναι ότι από την περιφέρεια την οποία, συγγνώμη, το θέμα είναι ότι από την περιφέρεια την οποία θα απευθυνθεί ο κύριος Διευθυντής, έχουμε πληροφορίες ότι αυτοί είναι δεκτικοί και θα κάνουν σε ό,τι να γίνει η αναστολή του μέτρου, θα κάνουν αυτό που κάνουμε πάντα, ανθρωπιστικά, τίποτε παραπάνω. Δεν θέλουμε τίποτε παραπάνω. Θα συνεννοηθώ, σας είπα σε λίγη ώρα. Αλλιώς είναι Παρασκευή, Δευτέρα δεν ξέρω αν θα βγουν διακοπές, άρα περιμένουμε εξελίξεις. Μία μικρή παρέμβαση, συγχωρέστε με. Αγαπητοί φίλοι, συγχωρέστε με, μία μικρή παρέμβαση. Εκτός της αντισυνταγματικότητας που επικαλούμαστε,
Εγώ προσωπικά θεωρώ και νομίζω εκφράζει και το σύλλογο ο οποίος συμμετέχει στο συντονιστικό, θεωρούμε ότι ποιος έχει την ηθική νομιμοποίηση να κρίνει και με ποιο κριτήριο ότι δεν πρέπει να κοπεί, παράδειγμα, στο μικρό οίκημα ή στο μικρό ποσό. Και τι φταίει, για παράδειγμα, εκείνος που έχει χρεωθεί ένα υπάλληλο όπως ένας εργοστασιάρχης, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεινοπαθεί, ο οποίος, ας πούμε, παράδειγμα, έχει κάνει ανάπτυξη τα προηγούμενα χρόνια, ή κάποιος που έχει πάρει ένα στεγαστικό δάνειο και έχει και μια κληρονομιά και έχει 3 οικήματα, για παράδειγμα. Αυτός δηλαδή θεωρείται κατέχον. Λοιπόν, θέλω να πω, συγχωρέστε με, αλλά το σκεπτικό μου καταλαβαίνετε. Ότι δεν μπορούμε να κάνουμε διαχωρισμό. Δηλαδή, εκείνος που χρωστάει 60 ευρώ, εκείνος που χρωστάει 2.500, επειδή του έλαχε το λαχείο, αυτό το κακό λαχείο, και έχει χρεωθεί και ένα στεγαστικό, έχει χρεωθεί και τους φόρους κληρονομιάς, έχει διπλοφορολογηθεί για εφόλης της ύλης, ξανά, με ΦΑΠ, με 1000 άλλα. Κανένας δεν έχει την ηθική νομιμοποίηση και δεν θα αναγνωρίσουμε κανένα διαχωρισμό, γιατί αυτό δυστυχώς καλλιεργείται από τις τηλεοράσεις, τα μεγαλοκάναλα, τα πουλημένα και τους δημοσιογράφους τους πουλημένους, ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να γίνει αυτός ο διαχωρισμός. Αυτά είναι καραμέλες για να εφησυχάζουμε και είναι για να μας βάλουν μεταξύ μας να σκοτωθούμε. Ότι δηλαδή ο μικρός, ακούστε με λίγο, εκείνο το δόλιο και το σατανικό της υπόθεσης, ο φτωχός θα κατηγορεί λοιπόν για που είχε ένα μεγάλο οίκημα, ότι εσύ καλά να πας πρέπει να το πληρώσεις. Γιατί να μας βάλουν σε έναν εθνικό διχασμό? Είναι τρυπάκι δικό τους. Δεν το δεχόμαστε λοιπόν αυτό. Αυτή τη στιγμή όμως ο κύριος Διευθυντής δεν μπορεί να δώσει τέτοια απάντηση, γιατί δεν έχει αρμοδιότητα. Όχι, εμείς απλώς επισημαίνουμε. Πολύ σωστός. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το οποίο κάνετε. Θα είμαστε όλοι μαζί, γιατί αυτό πονάει όλους μας. Δεν μπορεί να είναι όλους μας. Γιατί είναι όλους μας. Αυτό, τίποτε άλλο. Δεν έχουμε ούτε με τη ΔΕΗ αντιπαράθεση, ούτε με το προσωπικό που είναι άψογο. Γιατί εγώ ξέρω πολλές περιοχές. Έχω 7 παιδιά και ξέρω και από τα προηγούμενα χρόνια, τα οποία είχαν έρθει και δεν το κόψανε. Δεν το κόψανε. Απλώς βρήκα προδιαγραφές. Καταληκτικά, σε περίπτωση που ο κόσμος είναι, κύριε Διευθυντά, εξοργισμένος και μπλοκάρει τα συνεργεία και βγει εκτός εαυτού. Σας έχω ήδη απαντήσει. Δεν θα γίνει αυτό. Αυτό μας ενδιαφέρει. Νομίζω ότι οι υπογραφές θα μαζεύονται μέχρι την Πέμπτη. Έτσι, μόνο μέχρι την Πέμπτη να το ξέρετε ότι θα μαζεύονται την Πέμπτη. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν το φτάνουμε τσάντα. Είσαι υπέρ του Πέτρου, υπέρ του Χαρασιού ή όχι? Όχι. Όχι.